Λοιπόν, την προηγούμενη ώρα μελετήσαμε ως τελευταίο θέμα την κλίση ρουτινών σε privileged levels που καθορίζονται από την τιμή του IOPL, όπως είδαμε. Αλλάζουμε θέμα τώρα και βλέπουμε έναν πίνακα με διάφορα σφάλματα που μπορούν να συμβούν στον Pentium Pro, που είναι τα λεγόμενα traps, παγίδες. Έτσι, πολύ επιγραμματικά διαβάζω λίγο ποια είναι αυτά τα πιθανά σφάλματα που μπορούν να συμβούν. Ξεκινώντας από πάνω προς τα κάτω, μπορούμε να έχουμε divide error, όπως για παράδειγμα διαίρεση με 0. Για debug λόγους ή λόγω του non-maskable interrupt μπορεί να έχουμε αυτά τα δύο traps. Εάν κατά την εξφαλμάτωση ενός συστήματος χτυπήσει το ότι φτάσαμε σε ένα break point, τότε χρησιμοποιείται το trap νούμερο 3. Εάν υπερχειλήσει η μνήμη μας ή κάποια άλλη ποσότητα, μπορούμε να έχουμε το trap νούμερο 4. Κάποια παραβίαση ορίων έχουμε με το bound range exceeded. Undefined opcode στο νούμερο 6. Opcode σημαίνει ο κωδικός μιας εντολής, που σημαίνει ότι διαβάζουμε από τη μνήμη προγράμματος και ξαφνικά έρχεται μια εντολή που ο κωδικός της δεν αντιστοιχεί σε μια πραγματική εντολή. Τότε θα χτυπήσει αυτό το trap που βλέπετε εδώ, το νούμερο 6. Εάν πάω να προσπελάσω μια συσκευή εισόδου-εξόδου που δεν υπάρχει, όπως για παράδειγμα ένα μαθηματικό συνεπεξεργαστή, τότε χτυπάει το trap νούμερο 7. Εάν συμβεί σφάλμα σε αριθμό κινητής υποδιαστολής διπλής ακρίβειας, χτυπάει το νούμερο 8, double fault. Βλέπετε επίσης και δεξιά στη στήλη ποιες είναι οι πιθανές αιτίες που μπορούν να προκαλέσουν αυτού του είδους το σφάλμα. Overrun σε segment του συνεπεξεργαστή είναι το 9. Η δομή task state segment που σας είπα πριν ότι έχει διάφορα πράγματα μέσα, όπως για παράδειγμα τη στίβα των privileged levels 0, 1 και 2, καθώς επίσης και το deflag για παράδειγμα. Αν λοιπόν η αρχή του task state segment δεν είναι κάποια λογική διεύθυνση, κάποια παραδεκτή διεύθυνση, χτυπάει εδώ, απαράδεκτη διεύθυνση. Εάν πάω να προσπελάσω ένα segment, για παράδειγμα ένα segment register, που δείχνει δηλαδή την αρχή ενός segment, που επίσης δεν είναι αποδεκτό, έχω νούμερο 11 trap, non-present. Εάν συμβεί σφάλμα που αφορά το segment της στίβας, έχω το νούμερο 12, stack segment fault. Εάν έχω παραβίαση των ιδιωτήτων, για παράδειγμα, κάποιων περιοχών της μνήμης, έχω general protection error, το νούμερο 13. Εάν έχω σφάλμα στη σελιδοποίηση, έχω το PF trap, που είναι το νούμερο 14. Ένα δεσμευμένο στη θέση 15. Floating point error, κάτι που σχετίζεται δηλαδή με σφάλμα πράξης κινητής υποδιαστολής, το νούμερο 16. Alignment check, αν πάω να χρησιμοποιήσω μία διεύθυνση που όταν χρησιμοποιώ για παράδειγμα 30 διάμπετες διευθύνσεις και ορίσματα δεν είναι πολλαπλάσιο του 4, μου χτυπάει alignment check. Machine check, κάποιοι άλλοι κωδικοί ίσως, κάποιοι δεσμευμένοι κωδικοί, και από το 32 μέχρι το 255 είναι maskable interrupts. Με άλλα λόγια, παιδιά, αυτός εδώ ο πίνακας, γιατί βλέπετε ότι στην πρώτη στήλη έχω αρρύθμιση που έχει τίτλο vector number, αριθμός διανύσματος. Καταλαβαίνει κανείς, αν γνωρίζει με τη διαχείριση διακοπών κάποια πράγματα, όπως αυτά που κάναμε στα εισαγωγικά μαθήματα, ότι αυτός εδώ είναι ένα interrupt vector table, δηλαδή τα traps που σας είπα στην αρχή, που είναι τα σφάλματα, πώς τα χειρίζεται ο επεξεργαστής? Σαν interrupts. Δηλαδή, αν συμβεί ένα από τα πρώτα 32 σφάλματα, ουσιαστικά 19, τα πρώτα 19 σφάλματα, μαζί με τα δεσμευμένα, τότε
σταματάει η κανονική ροή του προγράμματος, σαν να συνέβαινε κάποιο interrupt, για παράδειγμα, επειδή μια συσκευή το είχε ζητήσει, και πάει το σύστημα και εκτελεί τον αντίστοιχο κώδικα της interrupt service ρουτίνας, που είναι διαφορετικός ανάλογα με το ποιο vector number έχω. Έτσι λοιπόν, τα 18 πρώτα μπορεί να καλούν μία υπορουτίνα, η οποία χειρίζεται κάθε σφάλμα ξεχωριστά, διαφορετική ρουτίνα για κάθε σφάλμα, και από τη θέση 32 έως 255, όσα άλλα interrupts που δεν είναι σφάλματα, αλλά είναι, παρεδώσε με εξωτερικές συσκευές, με τον εξωτερικό κόσμο. Όλα τα υπόλοιπα interrupts, λοιπόν, που θα πάρουν αρρύθμιση από το 32 μέχρι το 255, αντιστοιχίζονται σε δικές τους interrupt service ρουτίνες που καλούνται ανάλογα. Άλλο θέμα. Εμβέλεια μεταβλητών σε διάφορα προγράμματα. Για να μπορεί να υποστηριχθεί η εμβέλεια των μεταβλητών, που ήθελαν να υποστηρίζεται και από το hardware και όχι να είναι με αποκλειστική ευθύνη του compiler, χρησιμοποιήθηκαν οι δομές που θα δούμε μετά από αυτήν εδώ τη διαφάνεια. Αυτή εδώ, ας πούμε, ότι είναι ένα παράδειγμα κώδικα, έτσι, που η γενικότερη ρουτίνα είναι η main. Μέσα στη main όμως καλείται η procedure α, που βλέπετε ότι καταλαμβάνει όλο αυτό το ορθογώνιο παραλληλόγραμμο. Μετά η α καλεί την β, που βρίσκεται μέσα στην α. Γυρίζουμε από τη β, μέσα από το επίπεδο της α καλείται η σ, και μέσα από το επίπεδο της σ καλείται η d. Εδώ λοιπόν, ανάλογα με το ποιες μεταβλητές ορίζονται σε ποια από τα τμήματα αυτά, έχουμε διάφορους κανόνες εμβέλειας. Για παράδειγμα, εάν σας πω ότι δεν μιλάω για global μεταβλητές που τις βλέπουν όλοι, αλλά έστω ότι έχουμε local μεταβλητές που ορίζονται, για παράδειγμα, μέσα στη main. Έτσι όπως είναι το σχήμα, μάλλον να το κάνουμε λίγο πιο απλό, μεταβλητές που ορίζονται μέσα στη C. Έτσι όπως είναι το σχήμα, έστω ότι θέλουμε να τις αναγνωρίζει και να μην χάνουν την τιμή τους και η D. Δηλαδή και μέσα στον κώδικα της D, που είναι ένα επίπεδο εμφόλευσης παρακάτω, να βλέπει η D και όλες τις μεταβλητές της C. Αντίστοιχα, η D και η C να βλέπει όλες τις μεταβλητές που έχουν οριστεί μέσα στην procedure α. Και όλοι να βλέπουν όλα όσα έχουν οριστεί στην main. Για να υποστηριχθεί αυτού του τύπου η εμβέλεια μεταβλητών, ορίζεται η εξής διαχείριση της στίβας. Έχουμε δει όταν περιγράψαμε τους 32-μπιτους γενικούς καταχωρητές που έχει ο Pentium Pro, ότι ένας από τους καταχωρητές αυτούς είχε όνομα Extended Base Pointer, ο EBP. Ο EBP λοιπόν είναι ένας καταχωρητής που κατά βάση χρησιμοποιείται για να αποθηκεύει τη διεύθυνση που, στη μνήμη εννοείται τη διεύθυνση, έτσι, που έχει αποθηκευθεί το περιβάλλον κάθε μίας ξεχωριστής ρουτίνας από αυτές εδώ που βλέπετε. Δηλαδή, ο EBP όταν ήμασταν στη main έδειχνε στη μνήμη μια περιοχή με όλες τις μεταβλητές που έχω ορίσει για τη main. Όταν κάλεσα την α, ο EBP έδειχνε μια άλλη διεύθυνση σε θέσεις μνήμης που έχουν αποθηκευθεί όλες οι μεταβλητές που ορίζω μέσα στην α. Όταν είμαι μέσα στην B, ο EBP αλλάζει πάλι τιμή και μου δείχνει μια νέα περιοχή μνήμης όπου αποθηκεύονται όλες οι μεταβλητές που ορίζονται στην B. Γιατί χρησιμοποιώ τον EBP και, εν πάση περιπτώσει, τι δουλειά έχει ο EBP εδώ. Εδώ, λοιπόν, βλέπετε τη στίβα και
ανάλογα με το ποιας ρουτίνας κλίση βρίσκομαι, σε ποιας ρουτίνας κλίση βρίσκομαι, βλέπετε τα κομμάτια της στίβας που δείχνουν τους EBP για κάθε μία από τις προηγούμενες ρουτίνες που έχουν κληθεί, ώστε να μπορέσω να υποστηρίξω αυτά τα επίπεδα εμβέλειας που λέγαμε πριν. Τι χρειάζεται? Είπαμε ότι όταν είμαι, για παράδειγμα, λέω τώρα, στο B, θέλω να ξέρω σε ποια περιοχή της μνήμης έχει αποθηκεύσει ο α τις δικές του μεταβλητές και η main τις δικές του μεταβλητές, γιατί όλες αυτές τις κληρονομεί η B. Άρα χρειάζομαι και των τριών αυτών. Σίγουρα λοιπόν χρειάζομαι ιεραρχικά από την ρουτίνα που βρίσκομαι και όλων των προηγούμενων ιεραρχικά ρουτινών το EBP τους, για να μπορέσω να υποστηρίξω την εμβέλεια. Κατά σύμβαση, το σύστημα αποθηκεύει όχι μόνο ιεραρχικά, αλλά και χρονολογικά την τελευταία που κλήθηκε. Και αυτή είναι η πρώτη της οποίας το EBP αποθηκεύεται. Για παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι είμαι μέσα στη main και τη main κάποιος άλλος την κάλεσε. Η main έχει ένα EBP που δείχνει με δικές της μεταβλητές σε ποιο σημείο στη μνήμη έχουν αποθηκευτεί. Το δικό της EBP της main είναι εδώ και της προηγούμενης πιθανόν ρουτίνας που κάλεσε τη main, μπορεί να είναι του λειτουργικού συστήματος, το EBP έχει αποθηκευτεί και αυτό προηγουμένως στη στίβα και είναι από πάνω ακριβώς. Όμως, αυτό εδώ έχει την έννοια χρονολογικά ποιος ήταν ο προηγούμενος που κλήθηκε πριν τη main, ενώ αυτό εδώ έχει ιεραρχικά. Και ιεραρχικά έχετε δει από το σχήμα ότι δεν υπάρχει καμία έξω από την main. Ιεραρχικά ανώτερη. Πριν δω τη στίβα πάλι, για να σκεφτούμε. Εάν βρίσκομαι μέσα στην procedure α, θέλω στη στίβα να αποθηκευθεί η τελευταία χρονολογικά που καλέστηκε πριν την α. Ποια ήταν η τελευταία χρονολογικά ρουτίνα που καλέστηκε πριν την α? Η main. Άρα θέλω το EBP της main και επιπλέον θέλω ιεραρχικά πάνω από την α. Ποια βρίσκεται? Ποια είναι πάνω από την α ιεραρχικά? Πάλι η main. Για το λόγο αυτό βλέπετε εδώ ότι είμαι στο EBP της α, αλλά έχω χρονολογικά το main της EBP και δεύτερη φορά ξανά, αυτή τη φορά ιεραρχικά, επειδή πάνω από την α είναι η main. Δεν πειράζει αν αποθηκεύεται δύο φορές, αυτό γίνεται και δεν μπορώ να κάνω εξαιρέσεις. Θέλει το σύστημα και χρονολογικά την τελευταία ρουτίνα που κλήθηκε και ιεραρχικά ποιες είναι πάνω από αυτήν που βρίσκομαι. Καλείται η B. Χρονολογικά πριν από την B, ποια ρουτίνα έχει κληθεί? Αμέσως πριν. Η α. Ιεραρχικά από πάνω μέχρι να φτάσουμε στην B, ποιες ρουτίνες καλέστηκαν? Η main, η α και μετά η B. Άρα, στην στίβα αποθηκεύεται το EBP της α που ήταν χρονολογικά η τελευταία που κλήθηκε και ακολουθεί ιεραρχικά όλο το δέντρο από τη ρίζα του, main, α και β. Καταλαβαίνετε ότι αν είμαι και στην C για παράδειγμα, να είμαι στην C, χρονολογικά πριν τη C, ποιος έχει κληθεί? Η B, αν πούμε ότι καλέστηκε μετά την α η B και μετά πήγαμε στη C. Ιεραρχικά όμως, main, α και C και η B δεν εμφανίζεται, γιατί δεν είναι ιεραρχικά στο ίδιο δέντρο. Δεν είναι ιεραρχικά ανώτερη ή κατώτερη από την C. Έτσι λοιπόν, ας κάνω και ένα παραδειγματάκι άσχετο στον πίνακα, έτσι για να το συνηθίσουμε και να πάμε παρακάτω. Ας φτιάξω ένα παρόμοιο σχήμα που λέει ότι έχω τη main, μέσα καλείται η R1, γυρίζω από την R1 και έχω R2
ρουτίνα 2 εννοώ, R3 και R4. Ας πούμε, όταν καλείται η R2, η στίβα μου τι λέτε ότι έχει? Πρώτα χρονολογικά πριν από την R2, ποια έχει κληθεί? Χρονολογικά είναι η αρένα. Χρονολογικά. Υποθέτουμε ότι εκτελούνται, δεν βρίσκονται απλά οι ορίζονται. Άρα είναι της αρένα το EBP πρώτα και μετά ιεραρχικά από τη ρίζα προς τα κάτω. Ποιες είναι για να φτάσω στην R2? Main και αρένα. Αυτό αν ήμουν στην R2. Αν είμαι στην R4, που είναι το κατώτερο όριο, χρονολογικά πριν από την R4, ποια είχε κληθεί? Η R3. Δεν γράφω EBP, καταλαβαίνετε ότι μιλάω για το EBP των ρουτινών αυτών. Ιεραρχικά, από πού ξεκινάει? Main, R2 και R4. Άρα θα το γράψετε έτσι αν σας ζητηθεί κάτι τέτοιο και στην εξέταση και αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα από τις ερωτήσεις κατανόησης που μπορώ να βάλω εδώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Κλήσεις υπορουτινών. Interrupt service routines. Ρουτινών εξυπηρέτησης διακοπών. Όπως μπορεί να δείτε, έχω πάλι άλλη στίβα. Στο επίπεδο εξυπηρέτησης μιας υπορουτίνας αλλάζει και η στίβα. Αυτό είναι λογικό, παιδιά, γιατί όταν εκτελούνταν ένα απλό πρόγραμμα ήμουν σε επίπεδο εφαρμογής. Όταν χτύπησε ένα interrupt, η διαχείριση της διακοπής δεν μπορεί να γίνει σε επίπεδο εφαρμογής. Γίνεται σε επίπεδο λειτουργικού συστήματος ή μάλλον driver, στην πιο απλή περίπτωση. Επομένως, εφόσον αλλάζει το privileged level, αλλάζει και η στίβα. Από τη στίβα του application προγράμματος που έτρεχε, αποθηκεύονται αυτά εδώ που βλέπετε τώρα. Δεν αποθηκεύεται παράμετρος, γιατί στα interrupts δεν περνάμε παραμέτρους. Στα interrupts σημαίνει ότι σταματάει απλά ένα κώδικας που εκτελείται σε οποιοδήποτε σημείο συνέβη το interrupt και εκτελείται μία ρουτίνα που είναι ο default χειρισμός αυτής της κατάστασης. Παρ' όλα αυτά, το σύστημα αποθηκεύει τις σημαίες που είχαν εκείνη τη στιγμή το κανονικό μου πρόγραμμα και αυτό το κάνει για να μην χάσω το περιβάλλον στο οποίο βρισκόταν το λειτουργικό μου σύστημα, η εφαρμογή μου. Ωραία, εγώ μέσα στην Interrupt Service Routine το πρώτο πράγμα που μπορώ να κάνω είναι, για παράδειγμα, να σπρώξω στη στίβα όλες τις τιμές των καταχωρητών, ώστε να μην χάσω το περιβάλλον, το τι τιμή είχε το application πρόγραμμα στους καταχωρητές του όταν δούλευε. Και να το ανακτήσω όταν βγαίνω από την Interrupt Service Routine. Δεν είναι όμως μόνο αυτό το περιβάλλον που είχε η εφαρμογή μου. Η εφαρμογή μου εκείνη τη στιγμή που διακόπηκε μπορεί να είχαν απεικονιστεί στις σημαίες κρατουμένου μηδενικού αποτελέσματος, υπερχείλησης κλπ. Κάποια κατάσταση που χρειαζόταν χειρισμό και δεν πρόλαβα να την κάνω εξαιτίας του Interrupt. Για να μπορέσω να την κάνω μετά το Interrupt, πρέπει να αποθηκεύσω τον καταχωρητή flags. Αποθηκεύω επίσης την τιμή του code segment και του μετρητή προγράμματος. Αυτό το κάνουμε ούτως ή άλλως, είδαμε εξ αρχής, όταν για παράδειγμα καλώ κάτι που βρίσκεται σε άλλο code segment. Ούτως ή άλλως και εδώ πέρα είχαμε αποθηκεύσει το CS και το EIP. Τέλος, αποθηκεύω και έναν κωδικό. Εδώ λέει error code, μπορεί να είναι και κωδικός αναγνώρισης του ποιος ζητά διακοπή. Μπορεί να φανταστείτε το error code ως ένα από τα νούμερα από 0 μέχρι 255 που είχαμε εδώ, που δείχνει την αιτία του, ποιος διακόπτει το σύστημα. Καλείται η ρουτίνα εξυπηρέτησης διακοπών. Χρησιμοποιεί νέα στίβα, σε προστατευμένο επίπεδο, στην οποία αντιγράφει καταρχάς από την παλιά τις 4 αυτές τιμές. Τις βλέπετε εδώ.
Πριν τις αντιγράψει, αποθηκεύει επίσης και το πού θα βρει και την παλιά της στίβα όταν τελειώσει η διαχείριση της διακοπής. Το κάναμε και σε προηγούμενη περίπτωση το ίδιο πράγμα. Και τώρα μπορεί να εκτελεστεί η Interrupt Service Routine, η οποία τελειώνοντας θα επισκεφτεί τη στίβα και θα διαβάσει όλες αυτές τις τιμές πίσω, ώστε και το μετρητή προγράμματος να τον επιστρέψει μέσα στο κατάλληλο segment και τον δείκτη στίβας να τον επιστρέψει στο κατάλληλο παλιό segment, stack segment, για να μην χάσουμε ό,τι είχαμε αποθηκευμένα εδώ πέρα μέσα. Αυτά ήταν όλα τα απαραίτητα παραδείγματα που αφορούσαν στίβα και το πώς αυτή χρησιμοποιείται, είτε για να χειριστείς διακοπή όπως είδαμε τελευταία, είτε για να καλέσεις μια προστατευμένη ρουτίνα του λειτουργικού συστήματος ή ενός οδηγού, είτε για να κάνεις κοντινό ή μακρινό άλμα κλπ. Έτσι. Είδαμε επίσης πως η στίβα επίσης χρησιμοποιείται για να υποστηρίξει την εμβέλεια μεταβλητών αποθηκεύοντας τις τιμές των καταχωρητών EBP. Αλλάζουμε θέμα. Εδώ σε αυτή τη διαφάνεια βλέπετε μία λίστα με τους τύπους δεδομένων που υποστήριζε ο Pentium Pro. Βλέπετε προσημασμένους αριθμούς είτε των 8-bit είτε των 16-bit που ονομάζεται Word, αν έχω 16-bit, είτε των 32-bit που ονομάζεται Double Word. Εάν πρόκειται για προσημασμένες ποσότητες, το πιο σημαντικό bit δείχνει το πρόσημο, ενώ αν πρόκειται για μη προσημασμένους, δηλαδή μηδέν θετικούς αριθμούς, έχουμε καθαρά ψηφία χωρίς να ξεχωρίζουμε πρόσημο. Επειδή σε πολλές περιπτώσεις χρειάζεται BCD χειρισμός, Binary Coded Decimal, δηλαδή η αναπαράσταση των δεκαδικών ψηφίων 0 έως 9 στο διαδικό με 4 bit, μπορούμε να έχουμε είτε BCD integers, οπότε εδώ πέρα βλέπετε ότι είναι 8-bit η ποσότητα που χρησιμοποιείται για το κάθε ψηφίο και κατά συνέπεια τα 4 πιο σημαντικά bit πάνε χαμένα, ή να χρησιμοποιηθεί η packed BCD αναπαράσταση, όπου κάθε 4 bit είναι ένα διαφορετικό δεκαδικό ψηφίο, αν θέλουμε να αποθηκεύσουμε κάτι σε αυτή τη μορφή. Στην περίπτωση αλμάτων σε jump εντολές κλπ, το όρισμα είναι 32 bit, ενώ αν θέλουμε να κάνουμε άλμα σε μία απομακρυσμένη διεύθυνση, τι είπαμε, ότι πρέπει κάπου να αποθηκευθεί και η τιμή του code segment για να φτιαχτεί η τελική τιμή. Να τα λοιπόν, τα 16 πιο σημαντικά bit της τιμής του segment ακολουθούμε ένα από τα 32 bit του offset που δείχνει μέσα στο segment πώς θα φτιαχτούν. Αυτό εδώ είναι αυτό που σας είπα ότι έβγαζαν παλιότερα τα Windows εάν συνέβαινε λάθος, που μας έλεγε για παράδειγμα segmentation fault και μας έδειχνε μία τιμή ορίστε. Αυτή εδώ η αναπαράσταση που μας έδειχνε στα λεγόμενα blue screens, τα οποία η Microsoft, για παράδειγμα, έκανε αγωνιώδη προσπάθεια να τα εξαφανίσει και να μην βγαίνουν για κανένα τρόπο στα καινούργια λειτουργικά της συστήματα, στα παλιά που είχαμε συχνά segmentation fault, μας έλεγε ότι το σφάλμα συνέβη όταν πήγα να προσπελάσω αυτή εδώ τη διεύθυνση. Αυτό τι είναι? Η πρώτη τιμή είναι η τιμή που είχε το code segment και η δεύτερη τιμή θα μπορούσε να είναι, ας πούμε, η τιμή που είχε ο μετρητής προγράμματος όταν συνέβη το σφάλμα, η 32-bit. 16 bit αυτό και 32 αυτό, 48 bit. Αυτό είναι που βλέπετε εδώ πέρα, με αυτή τη μορφή. Και ένα bit field σημαίνει ότι μέσα σε μια 32-bit ποσότητα απομονώνω κάποια bit συνεχόμενα που κάνουν ρυθμίζουν κάποια δουλίτσα. Διευθυνσιοδότηση ορισμάτων. Οι τρόποι διευθυνσιοδότησης που υποστηρίζονται στον Pentium Pro είναι πρώτα απ' όλα ο immediate τρόπος, που σημαίνει ότι το όρισμά μου το δίνω σαν σταθερά μέσα στην εντολή. Λέω add τον R5, R5 δεν υπάρχει στον Pentium Pro, add τον EAX, τον accumulator δηλαδή, τον 32-bit, με την τιμή 7F83. Το 7F83 είναι η σταθερά που θέλω να προσθέσω σε όποια τιμή έχει ο EAX, ας πούμε.
Register addressing σημαίνει ότι όλα βρίσκονται μέσα σε καταχωρητές ήδη. Λέω, ας πούμε, πρόσθεσε τον EAX με τον EBX και το αποτέλεσμα πήγαινε στον ECX. Ορίστε, μόνο καταχωρητές συμμετέχουν. Εάν θέλω να προσπελάσω καταχωρητές περιφερειακών κυκλωμάτων, όπως για παράδειγμα σκληρών δίσκων, τους καταχωρητές του controller του σκληρού δίσκου, τότε χρησιμοποιώ I/O διευθυνσιοδότηση και οι διευθύνσεις σε αυτή την περίπτωση είναι 64 κιλο που μπορούν να δουν. Με άλλα λόγια, είναι 16 μπιτες οι I/O διευθύνσεις. 16 bit, δεν είναι παραπάνω. Αυτή τη 16 μπιτη ποσότητα μπορεί να την δώσω σαν διεύθυνση κατευθείαν μέσα στην εντολή ή μπορώ να την έχω αποθηκευμένη σε έναν καταχωρητή και να επικαλούμε αυτό τον καταχωρητή. Και δεν έχω επιλογές πολλές στο ποιους καταχωρητές μπορώ να χρησιμοποιήσω για να αποθηκεύσω τη διεύθυνση, την I/O διεύθυνση που θέλω να προσπελάσω. Είναι μόνο ο DX, που θυμηθείτε ότι ο DX είναι τα 16 λιγότερο πιο σημαντικά bit του EDX, του Extended DX. Αν πάω λοιπόν στον EDX και πάρω τα 16 πιο σημαντικά bit του και βάλω μια 16 τιμή εκεί πέρα μέσα, τότε μπορώ να επικαλούμε το DX και να λέω πήγαινε στην I/O διεύθυνση που δείχνει ο DX, χωρίς να γράφω ξανά το νούμερο. Αυτά τα έχουμε πει, ότι by default όποιες εντολές εκτελούνται, το σύστημα κοιτάει τον CS για να βρει σε ποιο segment βρίσκονται. By default, όταν κάνω push και pops ή κάνω κλήσεις υπορουτινών κλπ. Χρησιμοποιείται κατά αποκλειστικότητα το stack segment καταχωρητής για να βρω το αντίστοιχο segment. Εάν πάω να διαβάσω πίνακες ή τιμές μεταβλητών κλπ. Χρησιμοποιείται το data segment, ενώ αν πάω να φέρω strings από τη μνήμη ή να τα αποθηκεύσω στη μνήμη, χρησιμοποιείται το extended data segment. Αυτή εδώ η διαφάνεια σας δείχνει όλους τους συνδυασμούς που μπορεί να γίνουν σε κάποιες εντολές για να φτιαχτεί μια τελική διεύθυνση, effective address. Βλέπετε ότι μια τέτοια διεύθυνση μπορεί να φτιαχτεί από μια base address που μπορεί να είναι αποθηκευμένη σε έναν από αυτούς τους καταχωρητές, στην οποία να προσθεθεί ένα index πολλαπλασιασμένο με ένα scale, που πάλι κάποιοι καταχωρητές μπορεί να είναι είτε εδώ είτε εδώ, και σε αυτό να προσθέσω ένα displacement, μια μετατόπιση, που μπορεί να είναι είτε ένας 8-μπιτος, είτε ένας 16-μπιτος, είτε ένας 32-μπιτος αριθμός που τον βάζω μέσα στην εντολή. Άρα λοιπόν, με βάση αυτή την πράξη, μπορεί να φτιαχτεί η τελική τιμή του offset για να καθοριστεί μια τελική διεύθυνση. Μπορούμε να πούμε κάποια πράγματα για την floating point unit του Pentium Pro, που είναι ενσωματωμένη μέσα στον επεξεργαστή που κατά τα άλλα λειτουργεί κανονικά και κάνει πράξεις ακεραίων. Η μονάδα κινητής υποδιαστολής, για να δούμε τι πλεονεκτήματα δίνει και ποιες προηγμένες έτσι λειτουργίες, όπως σας λέει εδώ αυτή η διαφάνεια, μπορεί να εκτελέσει. Για να δούμε κάποια προβλήματα που έχουμε όταν έχουμε να κάνουμε με πραγματικούς αριθμούς. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε μια δευτεροβάθμια εξίσωση και η λύση της, τι σημαίνει δευτεροβάθμια, ξέρετε από τα μαθηματικά, ότι η άγνωστη μεταβλητή έχει δύο λύσεις. Δύο τιμές μπορεί να έχει. Εάν οι δύο τιμές που είναι οι λύσεις μιας δευτεροβάθμιας εξίσωσης είναι πολύ κοντά η μία στην άλλη, τότε το σύστημα μπορεί να έχει αστάθεια. Δηλαδή να μην μπορεί να το υπολογίσει ή να μην μπορεί να υπολογίσει με ακρίβεια αυτή τη μικρή διαφορά σε αυτές τις περιπτώσεις. Σε άλλη περίπτωση, πράγμα που σημαίνει ότι θα πρέπει να μεριμνήσει με κάποιο ιδιαίτερο τρόπο η floating point unit, ώστε να σου επιστρέφει σωστά αποτελέσματα σε αυτή την περίπτωση.
Μια άλλη περίπτωση που θέλει προσοχή είναι το εξής. Έστω ότι πολλαπλασιάζω δύο αριθμούς, ξέρετε ότι όταν πολλαπλασιάσω για παράδειγμα δύο ακεραίους αριθμούς των νη bit, το αποτέλεσμα πόσα bit χρειάζεται για να αποθηκευθεί. Όταν πολλαπλασιάζω δύο αριθμούς των 8 bit. Προσέξτε, σκεφτείτε ότι κάθε φορά παίρνω και αντιγράφω από κάτω, πώς το κάνουμε στο χαρτί, τον ίδιο αριθμό, ή μηδενικά, γιατί η 0,1 θα είναι ο πολλαπλασιαστής από κάτω, αλλά ολιστημένο κατά μία θέση αριστερά. Άρα, όλοι αυτοί οι νη αριθμοί θα πρέπει να εμφανιστούν κάτω από τη γραμμή, ολιστημένοι κατά μία θέση αριστερά και στο τέλος να προσθεθούν όλοι. Με αυτή την ολίσθηση μπορεί να καταλάβετε πόσα bit χρειάζομαι συνολικά. Στη γενική περίπτωση, νη, αν έχω νη συν 1 είναι στην πρόσθεση. Για πρόσεξε. Έστω ότι έχω δύο τετράμπιτους αριθμούς. Τι κάνουμε? Και στην απλή πρόσθεση. 0 επί όλο αυτό μας κάνει 0. Το γράφουμε από κάτω. Όταν πάμε σε αυτόν, όλος ο ίδιος αριθμός, αλλά ολιστημένος μία θέση αριστερά. 0, όλο αυτό, 0 από κάτω. 1, ο ίδιος αριθμός, αλλά μία θέση αριστερά. Νη συν 1 σου μοιάζει αυτό. Κοίτα πόσα έχει ξεφύγει. Η απάντηση, παιδιά, είναι 2 νη. Διπλάσια bit χρειάζεται για να αποθηκευτεί. Που σημαίνει ότι μπορεί πολύ εύκολα να ξεφύγεις με τους πολλαπλασιασμούς από τα όρια που μπορούν να αποθηκευθούν μέσα στα συγκεκριμένα bit που χρησιμοποιείς. Και αυτό τι σημαίνει με άλλα λόγια? Υπερχείληση. Εάν όμως είχες μία πράξη που κάνει πολλαπλασιασμό δύο αριθμών, αλλά ακολούθως κάνει και μία διαίρεση. Η διαίρεση θα μπορούσε να σου είχε φέρει μέσα στα όρια τον αριθμό, αν γίνει. Άρα, ενώ ο πολλαπλασιασμός των δύο πρώτων, έστω ότι έχεις το α επί β και όλο αυτό δια γ. Το α επί β μπορεί να σε βγάζει έξω από τα όρια, επειδή ακριβώς χρειάζεσαι πολλά bit για να αποθηκευτεί το αποτέλεσμα, όμως αν ελάμβανες υπόψη και τη διαίρεση, αυτή σε επιστρέφει στα όρια μέσα. Πρέπει λοιπόν η μονάδα κινητής υποδιαστολής να μπορεί να διακρίνει αν πριν σου βγάλει την ένδειξη υπερχείλησης, μήπως ακολουθεί κάποια διαίρεση που σε ξαναφέρνει πάλι πίσω. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, ένα απλό παράδειγμα, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε? Πώς να κάνουμε τις πράξεις ώστε να μην συμβεί η υπερχείληση? Επί γάμα, αφού είναι το γάμα διαιρεί. Μπράβο. Μπράβο. Αυτό εδώ. Να φέρεις το γάμα να κάνει πρώτα τη διαίρεση για να λιγοστέψουν τα bit του αποτελέσματος του πηλίκου της διαίρεσης και μετά με το πολλαπλασιασμό να είσαι πάλι μέσα στα όρια. Αντί να κάνεις τον πολλαπλασιασμό και να προκαλέσεις overflow και μετά να κάνεις τη διαίρεση για να επιστρέψεις μέσα στα όρια. Οι στρογγυλοποιήσεις που χρειάζονται σε διάφορα επιστημονικά και οικονομικά θέματα επίσης μπορούν να προκαλέσουν προβλήματα και πρέπει να τα χειριστεί με ένα ιδιαίτερο τρόπο το floating point unit, ενώ φυσικά η διαίρεση με το 0 ή οι τετραγωνικές ρίζες που εφαρμόζονται σε αρνητικούς αριθμούς εάν δεν έχεις ορίσει μηγαδικούς είναι πρόβλημα και πρέπει και αυτοί να χειρίζονται με έναν ιδιαίτερο τρόπο που δεν θα αναστατώνει όλο το σύστημα, να σου χτυπάει ένα divide by zero ή ένα square root of negative number και να κοκαλώνει το σύστημα να μην μπορεί να προχωρήσει. Πρέπει να γίνεται, να σε ειδοποιεί χωρίς να μπλοκάρει το σύστημα. Αυτό σημαίνει ότι χρειάζεται ένας ιδιαίτερος χειρισμός. Η αναπαράσταση ενός πραγματικού αριθμού στον Pentium Pro γίνεται με αυτά τα τμήματα. Δεν σας δείχνω πόσα bit είναι το κάθε ένα, αλλά χονδρικά μπορεί να καταλάβετε ότι χρειάζομαι ένα bit μπροστά για το πρόσημο του αριθμού, χρειάζομαι τον εκθέτη, ο οποίος είναι δύναμη του 2, χρειάζομαι το ακέραιο μέρος και το κλασματικό μέρος. Προσέξτε όμως, το ακέραιο μέρος είναι μόνο ένα bit και ονομάζεται J-bit. Δεν είναι
παραπάνω bit. Με άλλα λόγια, έναν διαδικό αριθμό μπορείς να τον περιγράψεις με αυτό το format, σε αυτήν εδώ τη μορφή που σας ζωγραφίζω. Το J είναι το sign, το πρώτο πεδίο. Το P είναι ο εκθέτης σαν δύναμη του 2, το δεύτερο πεδίο του αριθμού. Το τρίτο είναι το 1 bit που είναι για το J. Και το τέταρτο είναι το D που είναι το κλασματικό μέρος. Κατά συνέπεια, εάν για παράδειγμα θέλω να αποθηκεύσω τον αριθμό αυτόν τον 8-bit αριθμό, αλλά όχι σε ακέραια μορφή όπως είναι εδώ, αλλά στο format που βλέπετε. Για να σκεφτούμε πώς θα τον αποθηκεύσω. Ας υποθέσουμε ότι αυτός εδώ ο αριθμός παίρνει, πώς το λένε, χωράει τα bit όλα αυτά εδώ, σαν διαδικούς αριθμούς μετά την υποδιαστολή. Για προσέξτε. Θα έπρεπε να πω συν 0,1011010 επί 2 εις την πόσο πρέπει να πολλαπλασιάσω, ώστε τι θέλω να γίνει. Η υποδιαστολή να φύγει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 θέσεις παραπέρα. Πολύ απλά, οι 7 θέσεις παραπέρα είναι ο εκθέτης του 2. Ένα shift κατά 7 θέσεις της υποδιαστολής θέλω να κάνω δεξιά. Με πολλαπλασιασμό επί 2 φεύγει η υποδιαστολή κατά μία θέση δεξιότερα. Αυτό το πράγμα γίνεται. Άρα, στη θέση του sign θα έβαζα για παράδειγμα 0. Θετικός αριθμός. Στη θέση του π θα έβαζα τον αριθμό 7 στο διαδικό. Στη θέση του j έχω κρατήσει 0. Και στη θέση του κομματιού της κινητής υποδιαστολής θα έβαζα αυτό εδώ. Να λοιπόν τα 4 τμήματα του αριθμού στο format που βλέπετε εκεί, ποια τιμή θα έπρεπε να πάρουν για να αναπαραστήσω αυτόν εδώ τον δεκαδικό στο διαδικό αριθμό. Οι καταχωρητές της floating point unit. Η μονάδα κινητής υποδιαστολής αποτελείται από 8 καταχωρητές. Δεν θυμάμαι ακριβώς αυτή τη στιγμή. Κάθε ένας όμως από αυτούς τους καταχωρητές, τους R0 έως R7, έχει το format που σας έδειξα εδώ. Τέτοιας μορφής είναι. Δεν είναι ένας μονοκόμματος αριθμός. Είναι τιμή που αποτελείται από 4 πεδία, όπως τα βλέπετε εδώ χωρισμένα. Η προσπέλαση αυτών των καταχωρητών είναι σε μορφή στίβας. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό. Θέλω να κάνω μία πρόσθεση 2 πραγματικών αριθμών. Σπρώχνω αυτούς τους 2 αριθμούς στη στίβα, χωρίς να καταλαβαίνω εκείνη τη στιγμή αν είναι στο R3, στο R4, στο R5, στο R7. Τους σπρώχνω στη στίβα και μετά λέω απλά μια πράξη fadd, floating point add, που εκ των πραγμάτων παίρνει την κορυφή της στίβας και την αμέσως προηγούμενη τιμή, κάνει την πράξη, την πρόσθεση, πετάει τις τιμές αυτές και αντικαθιστά τις τιμές με το αποτέλεσμα της πράξης. Θα το δούμε με παράδειγμα αυτό. Παρ' όλα αυτά, επειδή μπορεί να θέλω να κάνω πράξεις
όχι μόνο μεταξύ δύο διαδοχικών θέσεων της στίβας, αλλά μπορεί να θέλω να κάνω μία πράξη μεταξύ της κορυφής της στίβας και της τιμής που βρίσκεται 3 θέσεις νωρίτερα. Μπορώ να χρησιμοποιήσω τον δείκτη top. Και πώς προσπελάβνω τον δείκτη top? Το δεσμευμένο ST που χρησιμοποιείται δείχνει κορυφή της στίβας και αν το βάλω με νούμερο σημαίνει τόσες θέσεις πάνω από την κορυφή της στίβας. Άρα, η FAD κορυφή της στίβας με 2 θέσεις κάτω από την κορυφή της στίβας, εάν το top έχει τιμή 5, θα προσθέσει αυτό που βρίσκεται στον R5 με αυτό που βρίσκεται στον R5 συν 2. Η κορυφή της στίβας πηγαίνει από το R7 προς το 0, καθώς βάζεις πράγματα. Έτσι γίνεται η συμπλήρωση της στίβας. Γι' αυτό βλέπετε ότι προσθέτει τον R5 με τον R7. Και μετά τι κάνει? Αντικαθιστά την κορυφή, που ήταν το R5, το ένα από τα δύο ορίσματα, όχι και τα δύο, με το αποτέλεσμα της πράξης. Για να το καταλάβουμε, θα δούμε αυτό εδώ, το παράδειγμα με το οποίο θα κλείσουμε σήμερα. Και θα κάνω και ένα παράδειγμα ίσως, για να μην ξαναεπανέλθω στο επόμενο μάθημα, πάλι στη στίβα. Θα πούμε κάποια πράγματα μόνο για την κατάσταση για το καταχωρητή κατάσταση της floating point unit. Για να δούμε λοιπόν αυτόν τον κώδικα. Ας υποθέσω ότι θέλω να κάνω αυτήν εδώ την πράξη που βλέπετε. Να πολλαπλασιάσω 5,6 επί το 2,4 και το 3,8 επί το 10,3 και το αποτέλεσμα κάθε μίας παρένθεσης να το προσθέσω για να βγάλω το τελικό αποτέλεσμα. Υπάρχει η εντολή FLD, Floating Point Unit Load, η οποία απλά χρησιμοποιείται για να φορτώσω αρχικά τη στίβα με τις αρχικές μου τιμές, ό,τι χρειάζομαι. Έτσι λοιπόν, η Floating Point Load φορτώνει στην τρέχουσα θέση της στίβας, ας υποθέσουμε ότι είναι το R4, την αρχική τιμή που θέλω, το 5,6 ας πούμε. Στη δεύτερη, κάνω κατευθείαν multiply, την κορυφή της στίβας υπονοείται αυτό, με την τρέχουσα τιμή που δίνω μέσα στην εντολή αυτή, που είναι το δεύτερο. Ποιο? Το 2,4. Τι θα γίνει? Η κορυφή της στίβας θα αντικατασταθεί με το 5,6 επί 2,4, που μας κάνει 13,44. Βλέπετε ότι δεν έχει πάει ακόμα παρακάτω. Γιατί ένα όρισμα το βάζα στη στίβα, το πολλαπλασίαζα με ένα όρισμα που ήταν μέσα στην εντολή και το αποτέλεσμα αποθηκευόταν πάλι στην τρέχουσα θέση της στίβας. Τίποτα άλλο. Αφού όμως έφτιαξα εδώ το πρώτο γινόμενο, 5,6 επί 2,4, μετά πρέπει να κάνω το δεύτερο γινόμενο. Για να γίνει αυτό χωρίς να χάσω το 13,44, κάνω load πάλι την τρίτη τιμή, το 3,8. Οπότε πάει στην επόμενη θέση της στίβας που είναι το R3. Πάει λοιπόν το πρώτο που είναι το 3,8 και αυτό γίνεται multiplied με το 10,3, άρα η τιμή του R3 που ήταν αρχικά 5,6 έγινε μετά, που έγινε αρχικά 3,8, έγινε 39,14 όταν το 3,8 πολλαπλασιάστηκε με το 10,3. Και η τελευταία πράξη είναι floating point add, η κορυφή της στίβας που υπονοείται, με ποιο? Με την προηγούμενη θέση της στίβας, που είναι το R4. Αυτά τα δύο θα προσθεθούν και θα αντικαταστήσουν την κορυφή της στίβας με το 52,58 που είναι το αποτέλεσμα. Δείτε λοιπόν ένα ακόμα παράδειγμα για να κλείσουμε και αυτό το θέμα. Αυτό που μπορεί να σας ζητηθεί εδώ, είναι όχι μόνο να δείξετε το αποτέλεσμα, αλλά κυρίως να δείξετε τα διαφορετικά στάδια που δείχνει η στίβα, που περνάει η στίβα.
Δηλαδή να μου ζωγραφίσετε πολλές φορές αυτά εδώ, ώστε να δω ότι καταλαβαίνετε πώς δουλεύει η στίβα της floating point unit. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι το top είναι η θέση 2, ότι βρίσκομαι στη θέση 2 της στίβας, για να ξέρουμε από πού θα ξεκινήσουμε. Και έστω ότι θέλω να κάνω την πράξη κάνουμε μία εύκολη. Αυτή εδώ την πράξη, όλοι και όλοι. Αφού η κορυφή της στίβας είναι το 2, τότε θα χρησιμοποιήσω με βάση τις εντολές που βλέπετε εκεί, αν θέλω να κάνω το ίδιο παράδειγμα, και ο κώδικας μπορεί να σας ζητηθεί αν έχει πρόσθεση, αφαίρεση και τίποτα άλλο. Αυτά εδώ τα έχετε μπροστά σας σαν παράδειγμα. Μπορεί να πεις λοιπόν, F-load αρχικά στην τρέχουσα θέση την τιμή 7,3, να ξανακάνεις floating point load την τιμή 2,1, αυτό σημαίνει ότι θα πας αναγκαστικά στην επόμενη θέση της στίβας. Αυτό που είσαι στην τρέχουσα θέση της στίβας να κάνεις floating point multiply με το 5,0 και θα αντικατασταθεί ουσιαστικά το R3 και τέλος να κάνεις F-add ό,τι υπάρχει εδώ με μία θέση παραπάνω. Αυτές εδώ οι εντολές μπορούν να κάνουν την πράξη που σας έδωσα. Για να δούμε τη στίβα. Για να μην ζωγραφίζω πολλές φορές τη στίβα, σας ζωγραφίζω πάνω στο ίδιο σχήμα ξεχωριστά τα όρια. Ή μπορώ να το κάνω έτσι. Πρώτη εντολή. Α, Β, Γ, Δ. Όταν εκτελεστεί η πρώτη εντολή, η F-load πάει στην κορυφή της στίβας που είναι το R2, την τιμή 7,3. Άρα έρχεται το 7,3 εδώ. Όταν εκτελεστεί η Β εντολή, έρχεται στην επόμενη θέση, τώρα η κορυφή της στίβας έχει γίνει το R3, το 2,1. Έχω λοιπόν το 7,3 που ήρθε εδώ, το 2,1 που φέρνει η δεύτερη load. Στη συνέχεια με το βήμα Γ, πολλαπλασιάζεται η κορυφή της στίβας που είναι το 2,1 επί το 5,0. 2 ή 5, 10, 0,1, 10,5 θα βγει. Έτσι. Άρα αντικαθίσταται το 2,1 με 10,5 που προέκυψε πολλαπλασιάζοντας το 5 με αυτό που ήταν στην κορυφή της στίβας το 2,1. Αυτό δεν ήθελα να γίνει. Και στο τελευταίο βήμα η τρέχουσα τιμή της κορυφής της στίβας που είναι το 10,5 προστίθεται στην αμέσως προηγούμενη τιμή της στίβας που είναι το 7,3. Άρα σε αυτό το βήμα το 10,5 συν 7,3 μας κάνει 17,8, φεύγει αυτό εδώ που είναι η κορυφή της στίβας και αντικαθίσταται με το 17,8. Να λοιπόν το αποτέλεσμα πώς έχει βρεθεί στην κορυφή της στίβας αν χρησιμοποιήσουμε πράξεις κινητής υποδιαστολής. Λοιπόν, τελειώσαμε για σήμερα.